Ποιος χαλάει την πιάτσα? Η αστυνομία πρέπει να του σταματήσει. Κοίτα να μας χαλάει τον τουρισμό. Μα είναι δυνατόν σε αυτή τη γειτονιά? Από πού έρχεται ρε παιδιά? Παιδιά, από εδώ ακούγεται. Όχι παιδιά, από το στενό μου φαίνεται. Προχωράτε. Όχι από δεξιά, από αριστερά ακούγεται. Δεν ακούγεται από εδώ ρε παιδιά, από εκεί ακούγεται ρε. Εδώ είναι, για κόψε φιγούρα. Μωρέ χαρά στο κάνω. Crazy, crazy girl. Beautiful girl, eh? Huh? Crazy, crazy girl. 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 Χαρά στην ξυλοπόδαρη. Πάμε Μαρκησία. Πάμε Σοφία.